Και βέβαια πρέπει να πούμε ότι δεν περιμέναμε και τόσο κόσμο. Γι' αυτό ζητάμε και συγγνώμη για την ψηλοκαθυστέρηση που υπάρχει. Ας κάνουμε κάποια υπομονή. Με όλα τα υπόλοιπα τώρα, σίγουρα θα πάμε, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Κανονικά θα πάμε. Και κανονικά θα μπορέσουμε και θα διασκεδάσουμε. Βρισκόμαστε σε μια δύσκολη κατάσταση, η οποία πραγματικά είναι πέρα από κάθε άλλη φορά, δηλαδή αν πιθανόν οι παλιότεροι να θυμάται κάποια γεγονότα, οι πιο νέοι δεν θυμάμαστε σίγουρα, αλλά ζούμε μια βάρβαρη κατάσταση. Και ίσως η βάρβαρη αυτή η κατάσταση μας οδηγεί πολλές φορές και τη συνεργασία, την επαφή και τη συνεννόηση μεταξύ μας. Φυσικά αυτό δεν θα έπρεπε να υπάρχει, δηλαδή κάτω από τις καταστάσεις, μπορεί να έπρεπε να υπάρχει πάντα. Αλλά έστω και τώρα επιβάλλεται καταρχήν και η επαφή και η συνεργασία και η βοήθεια. Και λέω βοήθεια, δηλαδή αν το θες σε κάθε επίπεδο. Με τον τρόπο, δηλαδή αν το θες, που κάποιοι από εμάς παλιά, με τον τρόπο που ζούσαμε εκεί πάνω, ο ένας με τον άλλον το βοήθαγε, δηλαδή. Ο ένας τραυματίζονταν, είχε πρόβλημα υγείας που μετέφερε στο καρπενήσι. Δηλαδή πιθανόν και σήμερα να χρειαστούν πολλά πράγματα αντίστοιχα, δηλαδή και χειρότερα καμία φορά. Λοιπόν, άρα το πρώτο συμπέρασμα που βγάζουμε, και νομίζω το βγάζουμε όλοι, είναι η μεταξύ μας επαφή. Και ένα δεύτερο συμπέρασμα, κατά τη γνώμη μου σοβαρό, που ίσως είναι και το πιο σοβαρότερο, χρειάζεται από όλους μας η σκέψη και ο προβληματισμός. Και η γνώμη και η άποψη που πρέπει να έχει ο καθένας από εμάς για κάθε πράγμα που μας αφορά. Για τη ζωή μας δεν είναι καταπίεση. Γιατί όλο αυτό που ζούμε είναι η ζωή μας. Είναι τα παιδιά μας, είναι η υγεία, είναι η παιδεία, είναι μια σειρά πράγματα. Λοιπόν, με αυτή την έννοια πρέπει όλοι δηλαδή να ανασκουρκωθούμε και να κάτσουμε να σκεφτούμε. Για το κάθε ένα ζήτημα το οποίο πρόβλημα και πολιτική με την ευρύτερη έννοια αποσχολεί και πρέπει να αποσχολεί εμάς κατά κύριο λόγο. Και όχι τους υπεύθυνους, τους πολιτικούς, δηλαδή δεν βγάζουμε πάνω. Γιατί και μας λένε και αυτό, τι συζητάτε πολιτικά. Πολιτικά τι είναι τα προβλήματα. Δεν είναι ούτε πολιτική γενικότερα, ούτε κάτι δηλαδή, έξω από εμάς. Αυτοί θέλουν να ασχολούνται με τα προβλήματα και εμείς να μην ασχολούμαστε με τα προβλήματα δικά μας. Και ένα άλλο θέμα το οποίο πιστεύω δηλαδή είναι και σοβαρό και έχω την εντύπωση ότι νομίζω το ζούμε δηλαδή, γιατί έχω μια εικόνα, είναι ο δρόμος ο οποίος δεν πάει στο χωριό. Δηλαδή ουσιαστικά είναι αυτό που είπαμε και τα φορά και το έχουμε πει και τρεις φορές, δύο χωριά είναι αποκλεισμένα. Εκτός από την επαφή δηλαδή με την ευρύτερη περιοχή. Αυτό το πρόβλημα κατά τη γνώμη μου πρέπει να το δούμε στη βάση της πίεσης. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Και βέβαια θα σε ρωτήσω άλλος τώρα που έχουμε την πίεση και λοιπά, υπάρχουν 5 αυτό και 10 και λοιπά. Όχι κύριε. Η μία γιαγιά που υπάρχει εκεί πάνω, η άλλη θεία που υπάρχει δίπλα και λοιπά, αυτή είναι κόσμος. Αυτή είναι χωριό και είναι χωριά και αυτούς τους ανθρώπους δεν πρέπει να τους αφήσουμε δηλαδή από τους να έχουν προβλήματα. Γιατί σίγουρα θα θυμίσουν χρήματα, δεν υπάρχει περίπτωση, γιατί δεν μπορούν να πάνε στο φαρμακείο να αγοράσουν φάρμακα. Τώρα, με ποιον τρόπο και με ποια τέτοια εμείς σαν σύνολος θα κάνουμε μια παρέμβαση, δεν φτάνει αυτό. Σίγουρα πρέπει να πιέσουμε και κάποιους εδώ που γενικώς θα είναι υποψήφιοι και για τους Δήμους, πιθανόν και για κάποιες άλλες θέσεις. Το πρώτο θέμα είναι αυτό. Και δεν το λέω με την έννοια τοπικιστικά, να πω δηλαδή ότι ο δρόμος είναι μόνο για το δικό μας το χωριό. Είναι ζήτημα ζωής ο δρόμος. Είναι ζήτημα ζωής. Και όταν λέμε δηλαδή ο Δήμος, δηλαδή Αγράφων, έχει δηλαδή αν θες 10 Δήμους παλιούς ή 5 ή 6 3, πρέπει αυτό να αποσχολήσει όλο το Δήμο, δηλαδή σαν πρωτεύον ζήτημα. Ένα άλλο θέμα το οποίο δεν είναι μόνο ότι μας απασχολεί και μας απασχολούσε, σίγουρα σε αυτή τη φάση πρέπει να το δούμε σε μια σχέση σύνδεσης με την παράδοση και με τον πολιτισμό μας. Ο πολιτισμό δηλαδή που εμείς
φτιάξαμε και αναδείξαμε και στα χωριά μας πάνω. Και αυτό δεν είναι άλλο από τον Γιώργο τον Ζαβάκη, που οφείλουμε, μπορώ να πω, σε κάποια βάση και να προβάλλουμε στον ελάχιστο μάλλον βαθμό και τα έργα του και τη μουσική του και μέσα δηλαδή να βρούμε υλικό μέσα από γιορτές ή κάποιες άλλες εκδηλώσεις που δεν υπάρχει. Και γι' αυτό και με την οικογένεια εδώ πλήρη συνεργασία, αυτό είναι σίγουρο και έτσι πρέπει να γίνεται, να δούμε σε κάποια φάση να το προβάλλουμε. Τώρα πότε θα είναι αυτό, σίγουρα είναι μια σκέψη, μια ιδέα που την είχαμε και στο Συμβούλιο και ελπίζουμε δηλαδή ότι σύντομα να το προγραμματίσουμε. Ένα άλλο θέμα που κατά τη γνώμη μου ίσως αυτό είναι και πιο σημαντικό ακόμα. Είμαστε ένα χωριό το οποίο έχει 2.000 κατοίκους παλιά και μπορεί αύριο να μην έχετε 200. Με τον ένα τον άλλο βαθμό, άλλοι πεθαίνουν, άλλοι πεθαίνουν, άλλοι έχουν φύγει, έχουν πάει Αμερική κλπ. Και σιγά σιγά το χωριό μας θα αρχίσει ας πούμε να αυτογένει από την χώρο του χωριού. Ποιο είναι αυτό? Υπάρχει λοιπόν αρκετός τόπος. Υπάρχουν καταρχήν οι παλιοί ανθρώποι οι οποίοι μας συνδέουν μια ιστορία παλιά. Υπάρχει φωτογραφικό υλικό. Υπάρχει κάποια παράδοση. Υπάρχει η σκέψη αυτή να μπορέσουμε όλο αυτό να το μαζέψουμε, να μαζέψουμε από κάποιους ανθρώπους παλιούς κάποια υλικά, γνώμες ή απόψεις που υπάρχουν, και έτσι που να συνδέσουμε την ιστορία την παλιά με τη σημερινή ιστορία. Γιατί αν δεν το κάνουμε αυτό, σίγουρα μετά η επόμενη γενιά, οι επόμενες γενιές δεν θα μπορούν να συζητάνε για τον πρόοδο. Για τους Πεταξάδες, για το Κυπαρίσι, για τους Βασιλές και τα Ξενά. Δεν υπάρχει περίπτωση να το συζητάνε γιατί σίγουρα τα παιδιά μας, αν δεν έχουμε αυτό το υλικό, το οποίο θα το βάλουμε πιθανόν και στο ίντερνετ, θα το βάλουμε και με κάποιους τρόπους, κάποιοι θα μας πούνε. Όλα αυτά δεν είναι τα λέω εγώ ή σαν γνώμες που έχω. Κατά τη γνώμη μου και εσείς πρέπει να μας βοηθήσετε και πρέπει δηλαδή να μας ενισχύσετε σε αυτή την προσπάθεια. Ή να πείτε κάτι. Γιατί μπορεί δηλαδή αυτό που λέω εγώ να παράδειγμα ή το σκεφτήκατε να μην αρμόζει ή να μην ανταποκρίνεται πλέον. Να κάνουμε κάτι άλλο. Είμαστε ανοιχτοί και έτσι θα γίνουμε τι γίνεται διαφορετικά. Και πιθανόν κάποιοι άνθρωποι και να μπορούν να βοηθήσουν και να το ενισχύσουν. Πρώτα η κυρία, ευχαριστούμε όλο τον κόσμο και τον ευχαριστούμε από την καρδιά μας. Και όχι απλώς τον ευχαριστούμε, έχω την εντύπωση στον άνθρωπο να βρούμε κι άλλα. Και αυτό να τα αφήνω εκεί. Και ευχαριστούμε πρώτα η κυρία και κάποιους οι οποίοι με τον ένα ή τον άλλο τρόπο ήταν παράγοντες εκεί στην περιοχή ή θα είναι υποψήφιοι τώρα κλπ. Θα τους αναφέρω ένα μόνο σε αυτό. Αλλά ταυτόχρονα, και αυτό σημαίνει ότι είμαστε διαφημιστικός σύλλογος και έχουμε συλλόγους για άλλα χωριά. Και αυτό είναι ένα θέμα, δηλαδή έχουμε και προέδρος για άλλα χωριά, θα τα πω παρακάτω, θα τους βγαίνει τα χωριά, που για μένα είναι σημαντικό. Δηλαδή, με αυτή την έννοια είπαμε, είμαστε ένα σύλλογος όχι μόνο της Πρασιάς, θα προσπαθήσουμε δηλαδή να παίξουμε γενικότερο ρόλο σύνδεσης και επαφής με τα άλλα χωριά. Λοιπόν, ο Λάμπρος της Εσάης έχει φύγει, έτσι. Το ευχαριστούμε για αυτό, δηλαδή. Εδώ είναι ο Λάμπρος. Τον ευχαριστούμε. Τον ευχαριστούμε, εντάξει. Τον περιφερειακό σύμβουλος ο Λάμπρος. Λοιπόν, ευχαριστούμε καταρχήν δηλαδή την Τατσούλη την Ελένη, η οποία είναι από τη Σιμίστα. Από το Σύλλογο της Σιμίστας. Τον βοήθησε τον Παναγιώτη, ο οποίος έρχεται συνέχεια ο Παναγιώτης, είναι πρόεδρος των οικολόγων. Θα τον ευχαριστούμε. Και ευχαριστούμε καταρχήν το Σύλλογο της Δαφνούλας και τον Βόκα, τον Κώστα. Και η Δαφνούλα δεν ήρθε μόνο στον Βόκα, έχει 3-4 άτομα.
Και μετά ευχαριστούμε τον Θόδωρο από τον Τζάμι, ο οποίος είναι δημοτικός σύμβουλος στα έγγραφα και θα είναι και υποψήφιος δηλαδή και στην καινούργια διοίκηση, δηλαδή που θα βάλει. Τον Πάπαλο τον Θόδωρα, ο οποίος θα είναι υποψήφιος δήμαρχος του Ναγράφου. Λοιπόν, Δημόκα την Δήμητρα είναι δημοτική σύμβουλα. Τον Κατσάβα τον Θόδωρα, αυτός δημοτικός σύμβουλος. Υποψήφιος ο Χρυσαφογιώργος ο Λάμρος, ο οποίος ήταν και πρόεδρος παλιά και στο Σύλλογο. Το Σταγούλη το Θανάση, υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος. Τον Κατσάβα τον Αποστόλη, δημοτικός σύμβουλος, είναι σήμερα δημοτικός σύμβουλος και αντιπρόεδρος του δημοτικού σύμβουλου. Καταρχήν, έχουμε και μια περίπτωση δηλαδή, που είναι πιο μπροστά ακόμα, δηλαδή με την έννοια ότι αυτός κι αν είναι διαχειριστής. Το Σαλμάτο Βασίλη, ο οποίος βάζει υποψήφιος δήμαρχος στην ωραία Αμφίρια Ελλάδια. Έχουμε πιέσει το πούμε την περιοχή, δηλαδή από την Ελλάδα. Σε λίγο δηλαδή θα ξεκινήσει και η μουσική. Έχω την εντύπωση ότι αν κάποιοι φάγανε και λοιπά μπορούν να ξεκινήσουν, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα να περιμένουν τις υπόλοιπες που δεν πάνε. Ο χορός μπορεί να γίνει δηλαδή από χθες και τώρα. Τώρα τα παιδιά σε λίγο δηλαδή θα μπορέσουν να ξεκινήσουν. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάλι όλους.